Nu știu ce să spun, fiindcă nu știu ce a spus dumneavoastră. Tot un microbibliotic e foris ca nena copo. Cartea aceasta mică a ieșit fără niciun fel de efort. Tora a colusit defteri ecrosis schedon diplom. Avem în proiect acum o a doua ediție care va fi îmbunătățită și aproape dublă ca și volum. Έτυχε να πλησιάζω από το μοναστήρι να βρίσκομαι στην Κωνσταντινούπολη, στο Πατριαρχείο μας, εκεί στην Κωνσταντινούπολη. Σας εμπλάς, λειψές την μοναστήρια, ήραν la Πατριαρχία μας, στην Κωνσταντινούπολη. Και εκεί η αδερφή μου από το μοναστήρι μου έστελα μήνυμα και μου έλεγα στείτε μας ένα νόημα για την γιορτή των Θεοφανίων, για παραδείγμα. Και de la mănăstire, surorile primeau și îmi cereau trimiteți-ne măcar un mesaj pentru sărbătoarea Bobotezei, de exemplu. Και το πρώτο μήνυμα που έστειλα ήταν πολύ μικρό. Și primul mesaj pe care l-am primit era foarte mic. Γιορτή λέει εκεί, Κύριος επί υδάτων πολλών. Και συνεχίζω, Κύριος επί των αιμάτων των μαρτύρων και επί των δακρύων των οσίων. Domnul pe ape multe, peste ape multe, Domnul peste sângele martirilor și celelalte. Și peste lacrimile cuvioșilor, iertați. Και μετά για κάθε γιορτή μου ζητούσαν λόγο και έκανα μια... După aceea, pentru fiecare sărbătoare îmi cereau câte un astfel de cuvânt. Μια ομάδα περίπου 200 άτομα στο κινητό και έγραφα μια παράγραφο για κάθε γιορτή. Și eram într-o, pe un număr de sau pe un grup, 200 de persoane și trimiteam un mesaj la fiecare sărbătoare. Και για κάθε γιορτή έστελα μια παράγραφο το κοντίνι στη σελίδα για το νόημα της εορτής. Trimiteam de fiecare dată cel mult o jumătate de pagină legat de înțelesul sărbătorii. Και πολλοί έδειχναν μεγάλο ενθουσιασμό για αυτές, για αυτά τα μηνύματα. Mulți dintre cei care îl citeau arătau entuziasm față de aceste mesaje. Μερικοί ιερείς μου έλεγαν ήταν η βασική ιδέα για το κήρυγμα. Erau preoți care spuneau a constituit mesajul Sfinției voastre principalul ideea principală pentru predica mea de sărbătoare respectivă. Εγώ întrebόμουν να στείλω σε επίσκοπο τέτοιο μήνυμα, αλλά οι ιερείς τα έδιναν και στους επίσκοπους. Eu mă rușinam să trimit la επίσκοπ, dar erau preoți care dădeau επίσκοπilor aceste mesaje ale mele. Και διότι οι άνθρωποι τώρα δεν έχουν καιρό να διαβάσουν μεγάλα πράγματα. Pentru că oamenii acum nu au timp să mai citească texte lungi. Και θέλουν σε μισή σελίδα, μια σελίδα να διαβάσουν για το νόημα της εορτής. Vor ca într-o jumătate de pagină, într-o pagină ce mult, să citească tot ce se poate despre înțelesul unei sărbători. E μισή σελίδα, e μια σελίδα, δεν εξαντλεί το νόημα της εορτής. Evident, o jumătate de pagină sau o pagină nu epuizează înțelesul unei sărbători. Αλλά έστω και έτσι αναζωπηρώνει το χάρισμα της εορτής. Dar oricum, fie și numai atât, dă viață oarecum. Και συνέχισα από τα Θεοφάνια, όλη την Μεγάλη Σαρακοστή και την περίοδο του Πεντηκοσταρίου μέχρι την Κυριακή των Αγίων Πάντων να στέλνω για κάθε περίσταση αυτά τα μικρά μήνυματα. Și așa am început de la Bobotează și pe urmă postul cel mare până la Duminica tuturor Sfinților să trimit aceste mesaje. Και τα νεαρά μέλη της αδερφότητάς μας τα μάζεψαν όλα αυτά και έκαναν βιβλίο. Συμμαντουλάρλε μαϊ κίνερε, δηλαδή, αλλά κομμουνιτές οι νόστρες ακόλου, ο αδουνάρ του ατέσσεσαι μεσάζ, σαν φοκούτα αυτή κάρτα. Όταν μου το έδειξαν, μου άρεσε και εμένα. Δεν με αρετάτο, με αμπλοκού σημεία. Δεν είχα καμία ιδέα. Νου στιάμ, και σε πάντε, μπλάλο μπροστά. Και έτσι μπήκε αυτό το βιβλίο. Ασά, εσύ, αυτή κάρτα. Τώρα, μερικοί από την αδερφότητά μας πήραν το αρχείο μου και ανατρέχουν στο αρχείο μου και μαζεύουν αποσπάσματα από ομιλίες που έκανα στα περασμένα χρόνια και ετοιμάζουν άλλα βιβλία με αυτόν τον τρόπο. Ακούμε σα εγκεφετσενή, σα πούν αυτές μόνο, σα αδούνα την κουβεντέρλε μέλε, την πρέσλε μέλε την άλλη τρεκούση, εγκάρκε σα πάκα άλλη κάρτη. Συγχωρέστε με, δεν είναι σεμνό να μιλάμε για τον εαυτό μας. Ενώ έχω βγει εντός από την εστερνόηση, με ελάτσι. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα.
Iglesia te chiamas.